Καλησπέρα σε όλους από το Χριστό Γυμναστήριο του Σπάρτακου. Φινάλε για τον τρίτο όμιλο της Development 2. Τερμίτες με τους ίδιους Crushers, τερμίτες στην 10-9-14 ρεκόρ, Crushers στην 11η με 6-17. Τελευταία αγωνιστή ήταν για τους τερμίτες 47 μήνες τους Brooklyn Nets στο Athens Sports Hall. Αρκετό καιρό πριν έχουν σημαντική αποχή από τα παρκέ οι γαλάζιοι. Αλεφάντινος τελεμπάουν. Από την άλλη κεράση οι τελευταίες κίνηξαν εύκολα με 4-42 τους ενωρός των Celtics στο πρώτο ελευθερίο τους μάτς για την φετινή σεζόν. Ξαναλέω και οι δύο ομάδες έχουν έρθει σήμερα εδώ να το χάρουν. 6 μεν 6 και 2. Βασιλόπουλος για 3. Δυνατό το σούτα τον Παναγιώτη. Για τους τερμίτες έχουμε Αλεφαντινό, Αποστολόπουλο, Ορφανίδη, Παπάζογλου, Πασχαλινόπουλο και τον Σταματόπουλο. Χωρίς την περούκα αυτή τη φορά. Νομίζω ένα από τα highlight της σεζόν ήταν η είσοδο του τότε στον Κολονό. Εκείνη την Κυριακή των Ξαποκριάς. Να το πω το καλάθι. Τριποντάκι από τον Κόνστα. Σε κράτηση έχουμε Ζουγανέλη, Καράμπελα, Κατσαρό, Κόνστα, Σέρα και τον Κέβιν Ντουράν, ενώ τον Μπάμπι τον Μπαλτατζίδη. Ας το τριποντάκι από τον Ορφανίδη. Ορφανίδης ο οποίος, όσο θυμάμαι, κάνει και στις εμφανίσεις. Τις λίγες φορές που έχω δει, αλλά όχι τις λίγες, αρκετές φορές έχω πετύχει τους τερμίτες. Μέγα στον Άγιο Νικόλαο. Πρώτο καλάθι για εκείνον. Είναι ζήτω τον Ευρωπά. Μοιρασμένη ζουν και για τους δύο. Νομίζω από τον δεύτερο γύρο και οι δύο μάρες νομίζαν να φορτσάρουν λίγο παραπάνω. Αυτό ισχύει σίγουρα για τους Crushers. Νομίζω ότι κάνανε λίγο μια πιο ισορροπημένη σεζόν. Ανίδης πέρασε, έχασε την κατοχή κλέψιμο από τον Καράμπελα, κλέψιμο σε κλαίο από τον Νικηφόρο τον Αλεφαντινό. Χαίρομαι που το βλέπω να ξαναπαίζει και θα λεμπορηθεί ο Νικηφόρος κάπου εκεί στα μέσα στο έμεινα πλούμα στη γάμπα. Οπότε βλέπω τώρα δεν φαίνεται να ταλαιπωρείται. Φάουλ και δύο πολύ για τον Ορφανίδη. Μάτς του πρώτου γύρου, οι τερμίτες είχαν νικήσει με 36-47. Μικρή σημασία έχει αυτό. Σε πρώτη. Σε δεύτερη rebound, επιθετικό και πολύ έξυπνα. Μπάλα παραμένει για τους τερμίτες. Παζάρολο δεν έχει και τη δουλειά. Καλά σε εκείνον. Πασχαλινόπουλος ξανά έξω η μπάλα. Παζάρολο πέρασε, ωραίο γύρο στεπ, άστο το τελείωμα. Ζωγανένης ελέγχει. Μπάλα στον Κόνστα, έξινα και ο Πασχαλινόπουλος κλέβει. Μπάλα στον Αλεφαντινό. Πιστή άμυνα των Crushers. Μόνος πέρασε αλλά στο έξω στο φλότερ. Μακρινό rebound του Κόρστα. Βάλα στον Καράμπελα. Για να δούμε λίγο τι είναι και στον όμιλο. Βαλένης 6-4. Βάλα στη γωνία, Μπαλταδίδης προσπίτει, περνάει. Βρίσκει έξω την πάσα για 3 ο Καράμπελας. Βουνάλου, Σουβουλάινον, Λος Σάμπελες, Πασουγλακόμα, Λος Λαμπρινίες, Μικρό Κόσμος, Σκάο Χάλτς και Capital Control στην πρώτη οχτάδα, η οποία θα αγωνιστεί στα play-off. Στην ένατη θέση οι Νέρτζ, οι οποίοι νίξαν την πενθυμίζω στον Κολονό. Οι Θερμίτες, Άντος Ορφανίδης. Πέμπτος πόντος των Γαλάζιων, όλοι από τα χέρια του Ψηλού.
κινείται στην 10η θέση. Κράσιες ακολουθούν. Και τελευταία διάδα Ελληνορώστον και Red Goats. Μέσα και βολή, μέσα τρίποντο. 5-3. Ωραία, παστιγωνία, Παλταζίδης. Νομίζω πρέπει να είναι λίγο πιο αριστερά. Κόνος ο οποίος φέτος ήταν ο high scorer για τους Crashers. Εντεκόμενα από τους μεσόρα, ακολουθεί μάλλον ο Χριστόλου. Πιο efficient παίχτης φέτος ήταν ο Χρήστος ο Ζουγανέλης. Ο ηγέτης θα ριμπάνουν ήταν πάλι ο Ηλίας ο Κόνστας και τα περισσότερα MVP τα μοιράζεται ο Κόνστας και ο Ζουγανέλης. Μασχαλόπουλος από τη γωνία, σύντομα το σουτ. Μπαλά στον Ζούγα. Για τους Θερμίτες ο Χριστόπουλος ο Δημπουσχορό, όπως και ο Δημπουδής, 2,2 πόντι μέσο όρο για τον πρώτο, 10,9 για τον δεύτερο. Καραμπουλάς στον Ζουγανέλη. Να βρει χώρο εκείνος, πάει προς το καλάθι, πάει έξω την μπάλα, ωραία προκύψη την Μπάμπη, όμως τελειώνει, για να βγαίνει. Και ο efficient παίχτης, ο Γιώργος ο Χριστόπουλος και ο Δημήτρης ο Μπιμπούρδης. Γιατί στα ριμπάουντ ο Δημήτρης ο Σταματόπουλος στο θηρίο των Θερμιτών, ενώ MVP περισσότερα φέρω στήκε και μάλλον ο Χριστόπουλος, λάθος εδώ του Αλεφαντινού. Κόνστας μέχρι μέσα με σπάσιμο τη μέση. Παίρνετε και αποθέσεις από τον Πάκο. 5-5 Κόνστας εναντίον Ροφανίδη έχουμε σε αυτό το πρώτο πεντάλεπτο. 5 πόντι για τον ένα, 5 πόντι για τον άλλον. Σπάστα Ζουγανέλης, τον Παλτατζίδη, στήριγμά του ο Κόνστας. Νομίζω για δύο τρέλες στα αριστερά του Μπάμπης. Τέσσερα εικόνες στον φωτεινό πίνακα για τους Σπάρτακ του, 2 φάουλ μόλις για τους Crashers, κανένα από τους Θερμίτες. Φορά από το πλάι. Αλεφαντινός Ζωανίδης ο μακάρισμα του, έχετε Ορφανίδης για ένα σκριν. Θα ρολάνει προς τα μέσα ψηλός, θα πάρει πολύ ωραία πάσα και δεν θα λάθεψει στο τελείωμα. Ασίστ στο Νικηφόρο, καλάθι του Ορφανίδη. Στα 5. Ο Παλτατζίδης πάτησε καλά, σηκώθηκε, αλλά το σούτ είναι αδύναμο. Ο Παλτατζίδης, ο οποίος η αλήθεια είναι ότι φαίνεται, άμα κάνει κανείς τη σύνδεση μεταξύ του αριθμού του και των παπουτσιών του Φαρέ, μπορεί να καταλάβει πολλά και να αγαπώνει το παιχνικό, δεν το καταλάβει. Ποιος είναι ο πιο χαρακτηριστικός παίχτης του Φαρέ, το νούμερο 35, νομίζω δεν είναι άλλος από τον Kevin Durant. Στην Ευρώπη δεν θυμάμαι αν είναι κανείς. Ναι, νομίζω δεν υπάρχει και κανείς. Μόνο στο NBA. Στα δικά μας δύσκολο σου από τον πρόεδρο που όποτε πήγε να βάλει. Αλλά εδώ δεν του κλείνει το μάτι, η αλήθεια είναι. Σολόπουλος είναι από τους πιο πιστούς φετινούς στρατιώτες. Για τους Θερμίτες νομίζω δεν έχει χάσει κάποιο μάτς. Μασχαλόπουλος συγκατήσε από την κορυφή, φάουλ και τρεις βολές. Thank you.
Ολυμπιακός με νέο look. Ο Σκαλόμπρος ένα βράδυ στο αρένα ήταν μέσα στα νέματα ότι ο πρόεδρος των τερμικών δεν είναι ο νικηφόρος ο Αλφατινός, αφού την εισήχα μέχρι το φινάλι της ζώνας προς εδώ ο νικηφόρος. Νομίζω δύο κρυσά, θα θυμάται ο Παναγιώτης. Κώνστας Ζανέλης, μόνος του για δύο, το έβαλε. Είναι μόλις ο δεύτερος παίχτης με σκοράρι για τους Thrashers. Εξονίσχυε κάτι εγώ και σχεδόν μόνο ο Κώνστας. 9-7. Στολόπουλος Φατινός στον Ορφανίδη. Πατά γερά ο ψηλός. Αλλά το πήγε για 3 λοιπόν του Μπάμπη. Βανέλης. Ωραία πάσα Καράμπελας. Επίσης καθεγγεί. Στον Στάσου για 2. Ακριβώς εδώ rebound από τον πρόεδρο. 2 λεπτά. Ναι, αυτό το σκορ σταθερά νομίζω μπροστά οι τερμίτες, δεν έχω χάσει κάποια στιγμή στο προβάδισμα πέραν του αρχικού 3-0. Ακριβώς ξανά εδώ, Αποστολόπουλος, rebound του Ζουγανέλη, τελευταία 100 δεύτερα. Παλτατζίδης ψάχνει ακόμα το πρώτο καλάθι, δεν θα έρθει. Τον του Ορφανιδή. Σαλόπουλος. Πάρει ένα screen, θα περάσει προς τα μέσα. Αλλά φτάνει εν τέλει στον Ορφανιδή, ο οποίος κλείστηκε. 4 δεύτερα, Σταματόπουλος προσπίτε. Φοβερή πάσα Ορφανίδης. Όχι, ο ίδιος το rebound. Νέα ευκαιρία. Πασχαλινόπουλος. Λοιπόν του πρόεδρου, Ορφανίδης. Μπάλα πάει συνέχεια σε εκείνον και δικαιώνεται. Γι' αυτό τόσο ο Ψολόπουλος όσο και ο Αλεφαντινός. Αυτοί οι δύο τον τάιζουν κυρίως. Κάνει 2, 4, 6, 9 πόντους. Αποστολόπουλος Αντινός πιέζει ψηλά ο Μπαλτατζίδης. Ωραία πάσα, Σταματόπουλος έξω στον Γιώργο για δύο εκείνος. Ριμπάνω αμυντικό του Κόνστα. 15 δεύτερα όλα στην διάθεση των Thrashers. Έχουν φάουλ να δώσουν την καλάδι, δεν βλέπω κάτι τι να γίνεται. Μπαλτατζίδης με δύο στο ρολόι, θα στοχίσει. Θα δείξει 11-7, σκορ πρώτης περίοδου. Δεύτερη περίοδος εδώ στον Σπάταχο. Πρώτη κατοχή για τους Γαλάζιους. Αστολόπουλος, Σταματόπουλος, Παζάραγλου, Ορφανίδης και Αλεφαντινός. Για εκείνους, καλά θα ακόμα ένα του Ορφανίδη. Μείνω μέσα στη μέση. Η κατάσταση είναι μόνος μου και όλοι σας. Κώστας Ζουγαρέλης, Μπαλτατζίδης. Για να τους άλλους δύο. Σουτ για τρεις κοντό. Με ξέρα. Μαζάρολου κέρδισε χώρο με το κορμί του. Καλά και φάουλ. Καθαρός και σέρα, σε ολοκληρώνει την πεντάδα για τους Thrashers. Τον Βολόν ο Δαμιανός. Σε βολή rebound από τον Σταματόπουλο. Λάβος πάσα κατοχή τον έγκο τους Thrashers. Τέσσερα δεύτερα κατοχή. Εν τέλει παραμένει έβδος Γαλάζιος, κάποιος ακούμπησε την μπάλα όπως έβγαινε προς τα έξω. Αλεφαντινός είναι επαναφορά. Φανίδης πιέζεται ψηλά. Σταματόπουλος για 3. Περιβάλλον αμυντικό
από τον Σέρα. Κόνστας, ωραία πάσα, καλά. Θα ήταν λίγο το highlight αυτό, αλλά αυτό έχει ο Κατσαρός. Καθώς και αυτό νομίζω το βλέπω για πρώτη φορά. Καθώς η πάσα κλέβει ο Κόνστας, διαγνώσεις ξανά για τους Crashers. Ο Κόνστας πάει να δει ο Λόλων, δεν πετυχαίνει το καλάθι, λοιπόν από τον Αλεφαντινό. Τα επιτέσεις για τους Τερμίτες. Ο Φανίδης γύρισε ωραίο φέτα εδώ, νομίζω ότι είναι μια και το ψηλός. Μέχρι στο μίση είναι πραγματικά ασταμάτητος. 17-7 πρώτο προβάδισμα διψήφια στην ίδια τους γαλάζιους. Κόνστας. Εδώ το σούδι λοιπόν από ποιον άλλον. Καλή αμέσως σάρω. Παραφορά από το πλάι. Βανίδης κλείστηκε, έφτιαξε πάσα. Την κατάλαβε και την έκλειψε ο Ζουγανέλης. Ζουγανέλης, Ζουγανέλης δεν θα λαβέψει. Αυτό είναι το ψωμάκι του. Το πόδι των Crashers μετά από το 2,5 αγωνιστικά λεπτά. Φανίδης γύρισε, ας το έχεις rebound του Κατσαρού. Παλατσίδης. Ζουγανέλης, ο Σκέφτης εκεί. Έχει απομένουν. Κλείστηκε η μπαλά στον Σέρα, Κόνστα θα αναλάβει την ευθύνη. Το σούτ νομίζω είναι εκπρόθεσμο. Χαρά που δεν το φαίνεται να ξαναμπεί στο παρκέ. Φαίνεται και τον Πασχαλινόπουλο. Αλεφαντινός πάτησε γερά, σηκώθηκε για 3. Ας το έχει σε rebound από τον πρόεδρο, ο οποίος δεν προλαβαίνει. Αυτά 9, 6 λεπτά για το φινάλι του πρώτου μέρους. Συνέχεια στο μάτς, μια βολή για τον Μπαμπή. Θα την βάλει. Πάμε. 17-10. Ένα φάουλ. Δεν έχει ίντερνετ. Το αρένα έστελνε κάτι φυλάκια εκεί. Στο οποίο τώρα έβλεπε, δεν θυμάμαι που τα είχε στήσει, κάνει μια αφιέρωση. Κόνστας. Λάθος πάσα, κλέβει. Και τρέχει στο λεπτό γήπεδο. Ο πρόεδρος νομίζω. Λίγο λάθος ο timing στην πάσα. Θες να κάνεις αφιέρωση! Ο Δράγος είναι επαναφορά. Ο Φανίδης. Αλλά στον Παζάρουλου. Πολύ ωραία προσπίση. Κλείστηκε εκεί και κέρδισε το φάουλ. Κάνε μια αφιέρωση. Τι αφιέρωση να κάνω? Έλα, κάνε μια αφιέρωση. Κάνε μια αφιέρωση. Α, το δούνε. Βλέπουν Global τώρα από Canada, USA, Nigeria, Jamaica. Τι γίνεται ρε φίλε? Πρώτη.
άμεσα η δεύτερη. 18-10. Ζουγανέλης Μαξίδης για 3. Σίδερο rebound από τον Αλεφαντινό. Μεγάλη πάση από τον Παζάρεβολου. Στολόπουλος. Σαπτόπουλος. Λάθος η πάσα. Της δεύτερης περίοδου, σταθερά μπροστά και νομίζω δίκαια οι τερμίτες έχουν βρει πολλές επιθετικές λύσεις και έχουν περιορίσει, νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό, πολύ τους κράσερς. Για τρεις ο Γιώργος θα αστοχίσει rebound. Το κανέναν. Η κατοχή παραμένει στους τερμίτες. Ασυντήρα να το βάλει και αυτό. 6 πόντι από το μισθό στην δεύτερη περίοδο. Θα πω έχει στην πρώτη. Κόνστας κέρδισε χώρο, το έβαλε. Ένα πόντι στην πρώτη, σύνολο 15 πόντι στο ημίχρονο και έχουμε ακόμα και 3 λεπτάκια. Δεν το μισθιά σήμα. Σταματόπουλος σε μπάλα, Παζάρογλου προς τα μέσα, πολύ ωραία πάσα. Το κλείστηκε του Προέδρου. Παλωτήτης δύο εύκολοι πόντι. Ούτως πόντος στο κατσέ του φαν του Kevin Durant. Time out. Τρία λεπτά για το φινάλε του ημιχρόνου. Συνέχεια στο μάτς, 20-14 το σκορ. Ένα φάουλ για τους τερμίτες, 2 για τους κράσερς. Αναφορά από την baseline. Παζάρογλου πέρασε. Δύσκολα το πήγε να κάνει, το έβαλε με την δεύτερη. Στους 5. Δύο και 4 απομένουν. Κόνστας για 3. Δύναμο το σουτ. Πατάει την βασική γραμμή ο Μπάμπης. Κατοχή ξανά για τους γηπεδούχους. Φανίδης γύρισε, αστόχησε αυτή τη φορά, rebound. Από τους Crashers. Παγκαβίδης. Κόνστας για 3. Θα αστοχήσει rebound του Αλεφαντινού, περίμενε την μπάλα. Και ο Καράμπηλας στη γωνία. Τελευταίο δίλεπτο. Αλεφαντινός. Ξανά στον Ορφανίδη, σηκώνεται για 3 εκείνος, αστοχή rebound του Κωνστά. Μόλις ένα φάουλ για τους τερμίτες, 2 για τους Crashers. Καράμπελας τον ζήγησε, το πήρε, αλλά αστόχησε rebound από τον Ορφανίδη, πάλι τον Πασχαλινόπουλο. 22-14 ξανά, φλερτάρουμε την διαφορά των 10 πόντων οι τερμίτες. 12. Αλεφαντινός σαν την πάσα σου για 3 από τον Σταματόπουλο, rebound του Καράμπελα. Κόντρα στη
outside, θα λαβήσει το πόδι του. Κάθε σπάσα. Ο Δένις δεν προλαβαίνει. Τον Μπολτ να βάζαμε έναν τρέχι εκεί. Τον Μπολτ θα την προλάβαινε βασικά. Αναφορά από την baseline. Ο Φανίδης και αυτό και αυτό. Το χαβάτο ο ψηλός. Στο 14 ξανά, συν 10 για την ομάδα του. Ιωαννέλης Καντζατζίδης προσπίτε, περνάει από τα αριστερά. Γίνεται ο Φανίδης στο close out. Και τον αγκάζει να βγάλει την μπάλα έξω. Καράμπελα τον αφλότερ. Rebound από τον ψηλό. Δέκα δεύτερα. Δέκα τελευταία δεύτερα. Για τους γαλάζιους. Ασχαλινόπουλος. Δεν θα περάσει τελικά χαμηλά. Σούτα ρε, λέει ο Νικηφόρος. 1,8 στο ρολόι. Και δεν έχουμε κανένα μπαζέρ. Κόνστας από το κέντρο, καλό είναι. Λίγο αδύναμο. Το 14 σκορ πρώτου μέρους. Δεύτερο μέρος εδώ στον Σπάρτακο. 24-14. Ξέρω για τρεις άστοχος rebound από τον Σταματόπουλο. Έχουμε λίγα τα στατιστικά του πρώτου μέρους. 4-9 βολές, 10 στα 19 δίποντα, 0 στα 10 τρίποντα για τους τερμίτες. Ενώ από την άλλη, 1-1 βολή, 5-13 δίποντα, 1 στα 14 τρίποντα. Για τους Crashers, 21-18 rebound, νικούν για λίγο. Οι γαλάζοι, σταματώντας άστοχος. 8-5 assist, 7-5 τα κρασίματα, 7-10 τα λάθη. Συνεπόμενη για τους τερμίτες 28-11 για τους Crashers. Ας το σωδωθούν στο οποίος είναι το high scorer των φιλοξενούμενων. Αυτό από τη συνεργητή. Από την άλλη ο Φανίδης έχει 17 στο πρώτο ημίχρονο, παρακαλώ. Πασχαλινόπουλος σου το θέρμανσης. Θα αστοχίσει. Βάλα στον Μπαντατζίδη. Πέρας, δεν περνάει πάσα. Καράμπελας, δύσκολο φλούτερ, εγκινήσει, rebound από τον Σταματόπουλο. Πάλα στον Αλεφαντινό. Ωραία πάσα. Πασχαλινόπουλος και ο Φανίδης του δημιστράει. Διαδρομούς στην άγραψη κράσερς, ωραία πάσα, δεν προλάβε ο Σταματόπουλος. Κατσαρός, πάμε το κέντρο, 24-16. Θα το πούμε και από εδώ. Ο Ανώνυμος για μένα τουλάχιστον είναι με βάση και την εικόνα του δεύτερου γύρου μέσα στις top ομάδες που παραμένουν φέτος Evolution. Αν δεν χάνω κάτι μαζί με τους Bowlers είναι νομίζω οι δύο καλύτερες ομάδες που του χρόνου θα παίξουν σε αυτή την κατηγορία. Του λέει φύγε. Ωραίος. Ναι, νομίζω από τους άλλους ομίλους. Σε σχέση με τους άλλους ομίλους υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά δυναμικότητας. Σάρλογλου. Φαλ είναι χαμηλά. Ανάποδο λέει από καλά του Ορφανιδί. Ασίσου στον άλλο χαμηλό. Ωραία το πίνα εδώ. Στους 19 πόντους από τους 26 που έχουν πετύχει συνολικά οι τερμίτες. Καθαρός πόντου, 4 γρήγορη πόντη από τον ψηλό. Δεν ξέρω αν το σώμα φέρει τίποτα από ανώνυμους εδώ ο Νικηφόρος.
Ωραία πάσα κατά τα πόδια, Ορφανίδης κέρδισε χώρο, το φάουλ και τις δύο βολές. Αυτό έμπαινε highlight, λέω εγώ. Κόντου πρώτη. Μέσα η δεύτερη. Είκοσι πόντι για τον ψηλό των Τερμητών. 27-18 το σκορ. Καταδίδης Καράμπλας και ένας τον Μπάμπη. Η μπάλα φλότερα από το κέντρο. Σίδερο ριμπάουντ από τον ίδιο Καράμπλας. Καταδίδης για τρίτη φορά. Ακόμα ένα εξαιρετικό δεύτερο συνεχόμενο. Καράμπλας δοκιμάζει και αυτός. Ριμπάουντ του Ορφανίδη. Τρέχει, κάνει πάσα στον Μπάμπη, ο οποίος πρόλαβε, έβγαλε την πάσα, αλλά το σέρασε αυτό έξω στο αλλιού. Φάουλ πάνω στον Αλφαντινό. Τελευταίο πεντάλεπτο. Αλεφαντινός έμεινε μόνος του, αλλά αυτό είχε rebound από τον Κατσαρό. Είναι ο μόνος scorer μέχρι στιγμή για τους Crashers. Από την άλλη ο Φανέλης τραβάει το κουπί. Μετά και του Κόνστα, σαν να μεράτηση. Κάθε φορά που βάζει καλάθι γίνεται χαμός στην εξέδρα. Πασαριλόπουλος δεν θα απαντήσει για νόμισμα, απαντήσει στο επιθετικό. Πάσα και τελείωμα με το αριστερό. Τζουγανέλης από τις 45 κατοχή περνάει ξανά στους Τερμίτες. Αλφαντινός ριμπάουντ του Ζουγανέλη, πέφτει γρήγορα εκείνος. Ο Γιονικηφόρος και χρεώνεται με το φάουλ. Σέρας Κόνστας. Τι έχουμε. Όλα καλά. Κόνστας από το κέντρο. Δύσκολη προσπάθειά του. Rebound επιθετικό από τον Κατσαρό. Καλία με τον Φανίδη. Rebound του Σταματόπουλου. Σκαλινόπουλος τον πέθαρε εκεί ο ψηλός. Το δυνατή πάσα. Τι είναι αυτά τι λέει. Νομίζω ότι οι Τερμίτες είναι και οι Crashers. Οι δύο ομάδες, οι οποίες τουλάχιστον για μένα είναι παραδείγματα προς μίμηση και δεν έρχονται εδώ καθαρά για να περάσουν καλά. Δεν έχω τουλάχιστον εγώ κάποια σκοπιμότητα, κάποιο παράπονο παραπάνω. Γενικά νομίζω αυτό είναι το νόημα. Και το
Boston σήμερα έχει τρελό fan base. Στο η δεύτερη, σε δεύτερη στην τρίτη περίοδο. Τελευταία 100 δεύτερα. Φανίδης σηκώθηκε με ένα fade away, αστόχησε, λοιπόν, κόλσα. Σέρας με απόσταση το shoot rebound του Αζάρογλου. Ο Φανίδης, ωραία κίνηση. Καλά θα έρθει τη φορά. Κόνστα. Πασχαλινόπουλος από τη γωνία θα το πάρει ο Παναγιώτης και θα το κλατσώσει. Με τον Σταματόπουλο. Τέσσερα δεύτερα. Λάθος πάσα, Παζάρλογλου πίσω από το κέντρο. 2-4, 22 σκορ, τρίτης περίοδου. Αυτά είναι. Τέταρτο δεκάλεπτο στον Σπάρτακο. 34-22. 18 το επόμενο σκορ της τρίτης περίοδου. Φανίδης, 24 πόντι, 9 rebound μέχρι στο μισό απολογισμό του, ένα rebound μακριά από double-double. Σέρας, Ζουγανέλης, θα το βάλει από τα αριστερά. Ζουγανέλης, πώς το φύγει σήμερα. Αυτός ήταν ο έκτος του. Μεθυματά. Καράμπελας, Σέρας, Κόνστας βγαίνει προς τα έξω. Βάλα στην κορυφή σου για 3 από τον Σέρα. Λοιπόν, επιθετικό από τον Κατσαρό. Έξω η μπαλά. Βανέλης, του δίνει χώρο ο Νικηφόρος, το παίρνει εκείνος και το πλατώνει. 5 συνεχόμενοι πόντι. Από την πιο αξιόπιστη επιθετική λύση που έχουν τουλάχιστον στα guard crushers. Αλεφαντινός, Κόνστας πίεσε, αλλά δεν καταφέρει να κλέψει. Μπαλά ξανά στον Νικηφόρο και από εκεί στην γωνία Πασχαλινόπουλος, από εκεί που ήταν προηγουμένος. Εδώ, πέρα το σουτ. Κόνστας προς τα μέσα, θα αστοχίσει rebound από τον Σταματόπουλο. Κατεβάζει ο Αλεφαντινός. Σταματόπουλος κλείστηκε. Πάσα, Κόνστας κλέβει, Ζουγανέλης. Θα προς τα μέσα, φοβερή άμυνα από τον Νικηφόρο, το πήρε το πορτοφόλι εκεί. Μπαλτατζίδης βλέπετε μαζί του να μπει. Ορφανίδης, Φαντινός, μπαλά στην Κουτσάη. Σταματόπουλος για 3, σίδερο ριμπάουντ του Κόνστα. Κόνστας κόντρα σε όλους και σε όλα, ο ίδιος το ριμπάουντ, καλάθι. Η διαφορά πέφτει στις 5, 34, 29.
7-0 σερί στο πρώτο τετράλεπτο για τους Crushers. Λάθος εδώ. Παραφορά του baseline μέσα από Μπαλαδίδης εξωσέρας. Έχουν ευκαιρία να λιώσουν ακόμα περισσότερο οι φιλοξενούμενοι. 5-51 κλέψιμο από τον Ελεφαντινό ξανά. Είναι ο δεύτερος συνεχόμενο του στην τελευταία περίοδο. Κάνει ένας λόγος διασύνης. Ελεφαντινός Ορφανίδης, ωραία πάσα. Παζάρνου θα αστοχίσει. Τον θα κατεβάζει. Βάλα στον Τζουανέλη. Αυτός είναι ο μεγαλός πρωταγωνιστής μέχρι στιγμής, θα αστοχίσει αυτή τη φορά ο ίδιος στο rebound. Μπάλα στον Μπαλτατζίδη. Και τον πίσω του Μπαμπή. Ωραία πάσα, Ορφανίδης θα το βάλει αυτή τη φορά. 36-29 πρώτη πόντι των Τερμικών μετά από 6 λεπτά παιχνιδιού. Ζουγανέλης από την κορυφή, θα το χλατσώσει και αυτό. Μάλιστα, δεύτερο τρίποντο του. 36-32. 8 επόμενους στην τελευταία περίοδο και 4 μέχρι το φινάλι της τρίτης. Φυσικά φτάνει στους 12. Σταματόπουλος, Ορφανίδης, καλάθι και φάουλ. Πολύ. Θα μείνει στους 4 πόντους. Τελευταίο τρίλεπτο. 38-32. Κόνστας, δύσκολη προσπάθεια. Rebound από τον Ορφανίδη. Το κάναμε το double-double. Φαζάλογλου. Αλυφαντινός, Ορφανίδης. Αλλά έξω για από εκεί στο Σταματόπουλο. Για δύο ψηλός. Αδύναμο το σύντομα, πανέτοι να ανανεώνει. Σαλινόπουλος. Rebound. Από τον Κατσαρό. Μπαλτατζίδης, μπλοκ του Ορφανίδη. Σώζει ο Νικηφόρος. Η μπάλα στο Σταματόπουλο, τελευταίο δίλεπτο στο μάτς. Η διαφορά στους 6 πόντους. Φάουλ του Μπαλτατζίδη. Ορφανίδης, καλή κυκλοφορία της μπαλάς. Σταματόπουλος, 5 δεύτερα. Ορφανίδης θα το πάρει και θα το βάλει. Time out, 38 και τώρα 40-32. Συνέχεια στο παιχνίδι, ο Ζουγανέλης θα το πάρει και αυτό, θα στοχίσει. Rebound από τον Κόνστα Καλάθι. Από κοντά.
Χαλινόπουλος, Σταματόπουλος, Λόμπας, τον Ορφανίδη, λύστηκε εκείνος και πατάει την βασική γραμμή. Οπότε η κατοχή περνάει ξανά στους Crashers. 40-34 επενδυμίζει το σκορ, διαφορά στους 6, 1-22. Έχει μπάλα στον Σταματόπουλο και από εκεί στον Πασχαλινόπουλο. Τελευταίο λεπτό. Νομίζω μπορώ με σιγουριά να πω ότι οι τερμίτες θα βγάλουν εδώ την επίθεση. Θα φύγουν με το ροζ. Σταματόπουλο δουν αφλότερ, θα αστοχίσει. Αλλά εκτός. Μπάλα στους Crashers. Σε 6 δεύτερα Αλφαντινός πρέπει να πάει σε επίθεση. Σταματόπουλος λευρία, σε πάρ' το ρε. Δε Σταματόπουλε. Τρίποντο. Μετράει, μα μπει. Τέλος παιχνιδιού, 40-34. Με φινάλε. Γλυκό νομίζω κλείνουν τη σεζόν τερμίτες. Σταματόπουλος θα το πάρει και αυτό. Θα το χάσει. Πέτει λίγη απέναντι στους Crashers. Από μένα, καλό βράδυ σε όλους.